Γεια χαρά! Νίκος Αλεξίου, Power Training, και το θέμα του σημερινού βίντεο, όπως καταλάβατε από τον τίτλο, είναι η σχέση των γυναικών με την προπόνηση με βάρη και αντιστάσεις. Παραπληροφόρηση, ανακρίβειες και λανθασμένες εντυπώσεις οδηγούν πολλές γυναίκες στην άποψη ότι η προπόνηση με βάρη και η μυϊκή ανάπτυξη είναι μια καθαρά αντρική υπόθεση, οδηγώντας έτσι σε εναλλακτικούς αλλά υποδεέστερους από τη μεριά των αποτελεσμάτων τρόπους άσκησης. Αλήθεια, μπορεί η άσκηση με βάρη να χαλάσει και να αγριέψει το γυναικείο σώμα? Ποια είναι τα ωφέλη που μπορεί να έχει μια γυναίκα ακολουθώντας αυτόν τον τρόπο? Πάμε να δούμε όλα αυτά, καθώς και να καταρρύψουμε κάποιους μύθους. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τα ωφέλη που μπορεί να έχει μια γυναίκα που ασκείται με βάρη. Πρώτο είναι το κάψιμο λίπους. Μπορεί από πολύ κόσμο το κάψιμο λίπους, η ενεργοποίηση λίπους μάλλον, να είναι συνδεδεμένη με αεροβικού τύπου προπονήσεις. Και όπως έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο, αυτό είναι να ισχύει γιατί όταν ασκούμαστε με υψηλής έντασης διαλυματικές αερόβιες προπονήσεις, το σώμα μας ενεργοποιεί το λίπος στο μέγιστο βαθμό. Το μειονέκτημα όμως εδώ είναι ότι οι θερμίδες που σπαταλάμε είναι μόνο κατά τη διάρκεια της προπόνησής μας. Ενώ όταν ασκούμαστε με βάρη, εκτός από τις θερμίδες που σπαταλάμε κατά τη διάρκεια της προπόνησης, που αυτό το θερμιδικό έλλειμμα μπορούμε να το μεγιστοποιήσουμε αν μειώσουμε το χρόνο και ανάμεσα στα διαλύματα, το χρόνο διαλυμάτων μάλλον ανάμεσα στις τέτοιες επαναλήψεις μας, το σώμα μας σπαταλάει και πάρα πολλές θερμίδες στην προσπάθεια ανοικοδόμησής του λόγω της μυϊκής φθοράς που το έχουμε προκαλέσει. Δηλαδή, σπαταλάμε θερμίδες και τις επόμενες μέρες όταν καθόμαστε και ξεκουραζόμαστε. Και εκτός από αυτό, έχουμε πει ότι όσο μεγαλύτερους και δυνατότερους μυς έχει ένα σώμα, τόσο και υψηλότερο βασικό μεταβολισμό έχει. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται περισσότερες θερμίδες για να διατηρήσει το βάρος του, άρα του είναι και πιο εύκολο να χάσει βάρος όταν αυτό το θελήσουμε. Δεύτερο όφελος είναι το σχήμα σώματος. Καταρχήν να πούμε εδώ ότι με κανέναν άλλο τρόπο άσκησης δεν μπορούμε να επιτύχουμε το οπτικό αποτέλεσμα που μπορούμε να επιτύχουμε με την άσκηση με βάρη και αντιστάσεις. Αυτό είναι αυτονόητο. Αλλά και οι γυναίκες με προβληματικά σχήματα σώματος, προβληματικά σε εισαγωγικά, που έχουν πολύ ανοιχτή περιφέρεια ή που έχουν πολύ στενή μέση ή πολύ στενούς ώμους, ή το αντίθετο, να έχουν πολύ ανοιχτή πλάτη σχήματος καρότου, δηλαδή και στενή λεκάνη και μικρή περιφέρεια, αυτό μπορεί πάλι να διορθωθεί μόνο με την άσκηση με βάρη. Μπορούμε να αλλάξουμε αυτή την ανισορροπία δίνοντας έμφαση στα προβληματικά σημεία και να δημιουργήσουμε δηλαδή το illusion ότι το σώμα μας είναι πιο ισορροπημένο. Σε μια γυναίκα με ανοιχτή λεκάνη, να δυναμώσουμε περισσότερο το πάνω μέρος του σώματος και να το φέρουμε σε μια ισορροπία με το κάτω, και το αντίστοιχο όταν μια γυναίκα έχει ανοιχτούς ώμους, να δώσουμε έμφαση περισσότερο στον όγκο των ποδιών της, ώστε να δημιουργήσουμε πάλι την αίσθηση του ισορροπημένου σώματος. Τρίτο όφελος μάλλον, είναι η στάση του σώματος. Λόγω δουλειάς ή κακής στάσης σώματος κατά την ξεκούραση ή κατά τον ύπνο, μπορούν να δημιουργηθούν διάφορες μυϊκές ανισορροπίες και αυτό να μας οδηγήσει σε κακή στάση σώματος. Να καμπουριάζουμε με τους ώμους μπροστά ή να πετάμε την κοιλιά μας μπροστά, άμα έχουμε μια εργασία με πολλές ώρες ορθοστασία κτλ. Όλα αυτά οφείλονται σε μυϊκές ανισορροπίες λόγω ότι δυναμώνουμε και βραχύνουμε πολύ τη μία μεριά του σώματος. Παραδείγματος χάρη, όταν καμπουριάζουμε, αυτό σημαίνει ότι οι μπροστά μυς έχουν βραχυνθεί, και δουλεύοντας και ενεργοποιώντας τους ανταγωνιστές μυς στην πλάτη στη συγκεκριμένη περίπτωση, πάλι το σώμα μας ανοίγει και έρχεται σε μια πιο φυσιολογική θέση. Άρα και η στάση του σώματος μπορεί πάλι να διορθωθεί μόνο με την άσκηση με βάρη. 4. Είναι η μείωση τραυματισμών. Είναι λογικό ότι όσο δυναμώνει ένα σώμα μυϊκά, και τόσο πιο εύκολο του είναι να κάνει και κάποιες καθημερινές δραστηριότητες. Δηλαδή, μια γυναίκα στη συγκεκριμένη περίπτωση να σηκώσει βάρη, να σηκώσει έπιπλα για να καθαρίσει το σπίτι ή να σηκώσει τα παιδιά από το έδαφος ή να μεταφέρει βαριά φορτία με ψώνια. Η ζωή της θα γίνει πιο εύκολη όσο μεγαλύτερος και δυνατότερος μυς έχει, και εκτός από αυτό, μαθαίνοντας και στο γυμναστήριο το σωστό τρόπο που θα πρέπει να σηκώσει τα βάρη, θα τη διευκολύνει και εκεί να σηκώνει όλα αυτά τα φορτία με ευκολότερο τρόπο και να μειώσει τραυματισμούς από αυχένα και μέση. Κυρίως που είναι συχνότεροι τραυματισμοί
τους οποίους ταλαιπωρούν τις γυναίκες. 5 όφελος, νούμερο 5, είναι η οστική μάζα. Οι γυναίκες με το πέρασμα της ηλικίας, γενικά οι άνθρωποι, αλλά κυρίως οι γυναίκες, τείνουν να χάσουν μυϊκή και οστική μάζα. Κυρίως οι γυναίκες που είναι κοντά στην εμεινόπαυση, ο ρυθμός απώλειας της μείωσης της μυϊκής πυκνότητας αυξάνεται ακόμα περισσότερο. Και γιατρούς να ρωτήσετε, ο μοναδικός τρόπος για πρόληψη αλλά και βελτίωση αυτής της κατάστασης είναι η άσκηση με αντιστάσεις. Όταν ασκείται αντίσταση σε ένα οστό, μια κόντρα, μια δύναμη, αυτό αναγκάζει τα οστικά κύτταρα να αυξήσουν τον ρυθμό παραγωγής τους και όλο αυτό μπορεί να μας οδηγήσει να μας βελτιώσει αισθητά, εκτός από τα συμπληρώματα που μπορούν να μας δώσουν για τη συγκεκριμένη περίπτωση, για την οστεοπόρωση δηλαδή, να μας βοηθήσει να το βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο. Νούμερο 6 είναι η ενέργεια, και η σεξουαλική ενέργεια, η libido. Είναι φυσικό ότι όταν γυμναζόμαστε, οι ορμόνες που εκλείονται από το σώμα μας κάνουν να αισθανόμαστε πολύ καλύτερα και να έχουμε τη ζωντάνια και την ενέργεια με όλες τις μορφές άσκησης. Εκτός από αυτό, κατά την άσκηση με βάρη, το σώμα μας μαθαίνει να χειρίζεται πολύ καλύτερα, όλες οι έρευνες έχουν δείξει, τις αποθήκες γλυκογόνου στο σώμα μας, τον υδατάνθρακα δηλαδή. Το πώς διαχειρίζεται την ενέργειά του. Άρα μας κάνει να έχουμε περισσότερη και καλύτερη ενέργεια καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας και εκτός από τη γενική ενέργεια και η σεξουαλική ενέργεια, λόγω ότι εγκλείονται ορμόνες όπως η τεστοστερόνη και η αυξητική ορμόνη που είναι υπεύθυνες για τη σεξουαλική ενέργεια και των δύο φύλων, ανεβαίνει και αυτή. Και νούμερο 7 είναι η γενικότερη υγεία. Όπως είπαμε, μαθαίνει το σώμα μας να διαχειρίζεται καλύτερα τους υδατάνθρακες, αλλά και σε πολλά άλλα προβλήματα όπως είπαμε, οστεοπόρωση ή αρθρίτιδα ή καρδιαγγειακά προβλήματα, η άσκηση με βάρη μας βοηθάει πάρα πολύ να τα βελτιώσουμε. Και η ψυχική διάθεση εννοείται ότι εκτός από όλα τα παραπάνω, όταν βλέπουμε το σώμα μας να φτιάχνει και να έχουμε το οπτικό αποτέλεσμα που θέλουμε, και η ψυχική μας διάθεση ανεβαίνει και αυτή πάρα πολύ. Τώρα, όλα αυτά είναι τα ωφέλη που μπορούμε να έχουμε. Να λύσουμε τώρα τους μύθους και τις παρεξηγήσεις γύρω από τις γυναίκες για την άσκηση με βάρη. Θα έχετε ακούσει συχνά στο περιβάλλον σας, και εσείς οι ίδιες μπορεί να το έχετε πει στο παρελθόν, αλλά και εγώ έχω ακούσει πάρα πολύ συχνά από πάρα πολλές γυναίκες, κυρίως από αυτές που δεν έχουν ασκηθεί στο παρελθόν και θέλουν να ξεκινήσουν να γυμνάζονται, ότι εγώ θα διαλέξω άλλους τρόπους προπόνησης, αεροβικού τύπου, με χορευτικές κινήσεις ή με το βάρος του σώματος ή με περισσότερες διατατικές κινήσεις παρά ενδυνάμωσης, επειδή δεν θέλω το σώμα μου να αγριέψει, να αποκτήσει μεγάλη μυϊκή μάζα και να δείχνει αντρικό, ή να αγριέψει, να δείχνει σκληρό και γραμμωμένο. Να λύσουμε μία-μία αυτές τις παρεξηγήσεις. Πρώτον, για να υπάρχει μυϊκή ανάπτυξη, μάλλον να υπάρχει διαρκής μυϊκή ανάπτυξη και πέρα το συνηθισμένο, εκτός από τη γυμναστική και την άσκηση, θα πρέπει να υπάρχουν και κάποιες συνθήκες. Πρώτον, η διατροφή μας θα πρέπει να είναι προς αυτήν την κατεύθυνση. Όταν θέλουμε να αναπτυχθούμε, να αναπτυσσόμαστε μάλλον διαρκώς μυϊκά, θα πρέπει η διατροφή μας να είναι και διαρκώς υπερθερμιδική, δηλαδή να τρώμε περισσότερες θερμίδες από αυτές που μας χρειάζεται για να διατηρήσουμε το βάρος μας ή για να χάνουμε βάρος. Οι περισσότερες γυναίκες που ξεκινάνε μια μορφή άσκησης συνήθως προσέχουν και τη διατροφή τους, άρα αυτή η συνθήκη δεν υπάρχει. Δεν τρώνε δηλαδή διαρκώς περισσότερες θερμίδες. Δεύτερο λάθος, μάλλον δεύτερη συνθήκη που πρέπει να υπάρχει για να αναπτυχθούμε μυϊκά, είναι η προπόνησή μας διαρκώς να αναγκάζει τους μυς μας προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή δεν αρκεί να γυμναζόμαστε, αλλά θα πρέπει διαρκώς να βρίσκουμε τρόπους να πιέζουμε τους μυς μας, να τους αναγκάζουμε να γίνουν μεγαλύτεροι και ισχυρότεροι. Άρα και πάλι και το είδος της προπόνησής μας είναι αυτό που μπορεί να ελέγξει το πώς θα αναπτυχθούμε μυϊκά. Αλλά και αυτές οι δύο συνθήκες να υπάρχουν σε μια γυναίκα, δηλαδή και να τρώει πολλές θερμίδες, αλλά και η προπόνησή της να είναι πολύ βαριά και πολύ σκληρή και να οδηγεί τους μυς σε ανάπτυξη, με κανένα τρόπο δεν θα καταφέρει να αναπτυχθεί μυϊκά ώστε να χαλάσει το σώμα της, γιατί το βασικότερο στοιχείο για να υπάρχει μυϊκή ανάπτυξη και αυτό που υπάρχει σε έναν άντρα είναι η ορμόνη η τεστοστερόνη,
που σε μια γυναίκα υπάρχει σε πάρα πολύ μικρό βαθμό και άρα δεν την αφήνει να αναπτυχθεί μυϊκά πάρα πολύ, μάλλον και να χαλάσει το σώμα της όσο και να προσπαθεί. Άρα, με κανέναν τρόπο μια γυναίκα δεν μπορεί να χαλάσει το σώμα της με τη γυμναστική. Μάλλον να αναφέρω και το θέμα του αγριέματος, γιατί μπορεί να έχω ακούσει μάλλον ότι δεν θέλω να χαλάσω, να γραμμώσω ή να σκληρύνει το σώμα μου. Η γράμμωση και η σκλήρυνση, αυτό που λέμε μάλλον το ίδιο πράγμα είναι. Το ίδιο πράγμα εννοούμε όταν λέμε γράμμωση και σκλήρυνση, τόνωση δηλαδή, είναι το πόσο χαμηλό ποσοστό λίπους έχουμε. Δεν έχει να κάνει σχέση με το πόσο μυϊκή μάζα έχουμε. Μπορεί και ένα αδύνατο γυναικείο σώμα, άμα χάσουμε πάρα πολύ, άμα ρίξουμε πάρα πολύ το ποσοστό λίπους μας, να μοιάζει σκληρό και γραμμωμένο. Άρα και εκεί δεν είναι υπεύθυνα τα βάρη για αυτή την κατάσταση, έχει σχέση με τη διατροφή μας. Αλλά και πάλι οι γυναίκες και εδώ, λόγω ορμονών και εδώ, επειδή έχουν περισσότερα ιστρογόνα στο σώμα τους, δεν μπορούν να ρίξουν με φυσικό τρόπο πάρα πολύ χαμηλά το ποσοστό λίπους τους και να δείχνουν πάρα πολύ γραμμωμένες. Τώρα, αυτό που τρομάζει τις γυναίκες, τις τρομάζει εισαγωγικά και φοβούνται την άσκηση με βάρη, είναι επειδή προφανώς έχουν δει κάποιες αθλήτριες του fitness, του bodybuilding ή αθλήτριες του στίβου να έχουν πάρα πολύ ογκώδη, μειώδη σώματα και γραμμωμένα και να λένε ότι έτσι έχουν γίνει από τα βάρη. Αυτές οι γυναίκες δεν έχουν γίνει έτσι από τα βάρη, έχουν γίνει επειδή κατά ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι χρήστες αναβολικών στεροειδών, έχουν πάρει δηλαδή αναβολικά που είναι κυρίως μιμούνται τη δράση της αντρικής ορμόνης της τεστοστερόνης και έχουν αλλάξει την ορμονική ισορροπία στο σώμα τους. Δηλαδή έχουν περισσότερη τεστοστερόνη, μπορώ να πω ακόμα περισσότερη τεστοστερόνη στο σώμα τους και από έναν άντρα αυτές οι αθλήτριες, από ένα φυσιολογικό άντρα. Και άρα αυτό τους έχει κάνει να είναι τόσο μυϊκά αναπτυγμένες. Δηλαδή η προπόνηση με βάρη από μόνη της δεν έχει να φοβηθεί μάλλον από αυτές τις γυναίκες τίποτα από την προπόνηση με βάρη. Μόνο όφελος μπορείτε να έχετε. Τα σώματα που βλέπετε στα περιοδικά και ζηλεύετε με τις καμπύλες και την τέλεια στάση του σώματος επιτυχάνονται μόνο με την προπόνηση με βάρη. Η προπόνηση με βάρη είναι η πυραμίδα όλων των μορφών άσκησης. Όλοι οι υπόλοιποι τύποι άσκησης είναι υποδέστεροι αυτής της προπόνησης και όπως είπαμε είναι ο καλύτερος τρόπος για να βελτιώσετε τη σωματική σας εικόνα. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να έλυσα πολλές απορίες. Τα λέμε σε περίπου μία εβδομάδα.